Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη τάγκο για καληνύχτα. Η συζήτηση που ακολουθεί έχει δημιουργηθεί με τη βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης και βασίζεται σε ένα παλαιότερο άρθρο που έχω γράψει με τίτλο It's not a note you dance, δηλαδή δεν είναι οι νότες που χορεύεις. Σύνδεσμο για το κείμενο μπορείς να βρεις στην περιγραφή. Σε αφήνω στη συζήτηση και τα λέμε στο τέλος. Λοιπόν, έχουμε σήμερα στα χέρια μας ένα μόνο κείμενο, αλλά είναι από αυτά που σου μένουν, ξέρεις, για μέρες. Τα καλύτερα. Είναι ένα άρθρο από το blog Good Night Tango, το γράφει ο Χρήστος Κουρουπέτρογλου. Μάλιστα. Και ο τίτλος του είναι «Δεν είναι οι νότες που χορεύεις». Και ξεκινάει με μια φράση που, ομολογώ, πάντα με προβλημάτιζε. Για μπες. Είναι από τον θρύλο της jazz, τον Miles Davis, που είχε πει «Δεν είναι οι νότες που παίζεις, είναι οι νότες που δεν παίζεις». Ναι, είναι μια φράση που μοιάζει με γρίφο, έτσι δεν είναι? Εντελώς. Δηλαδή, με μια πρώτη ματιά λες, μα πώς γίνεται αυτό που δεν κάνεις να είναι πιο σημαντικό από αυτό που κάνεις? Ακριβώς αυτή είναι η απορία. Αλλά για να το πιάσουμε πρέπει να μπούμε λίγο στο μυαλό του ίδιου του Davis. Ας το κάνουμε. Τι τον έκανε τόσο ξεχωριστό? Λοιπόν, η εποχή του, ειδικά στο bebop, ήταν η εποχή της, ας πούμε, της δεξιοτεχνίας. Της επίδειξης. Της επίδειξης, ναι. Οι μουσικοί έπαιζαν καταιγιστικά. Προσπαθούσαν να χωρέσουν όσες πιο πολλές, πιο γρήγορες, πιο πολύπλοκες νότες γινόταν. Μια επίδειξη τεχνικής. Ακριβώς. Και έρχεται ο Davis και κάνει το ακριβώς αντίθετο. Αντί να γεμίσει τον χώρο με ήχο, άρχισε να τον αδειάζει. Επέλεγε δηλαδή συνειδητά τη σιωπή. Ναι, αλλά νομίζω ότι η λέξη σιωπή δεν το καλύπτει πλήρως. Δεν ήταν απλώς, ξέρεις, απουσία ήχου. Ήταν κάτι ενεργητικό. Ήταν μια ενεργητική παύση, γεμάτη ένταση. Είναι ο χώρος που δημιουργείς για να ακουστεί η επόμενη νότα με διπλάσια δύναμη. Κάθε νότα που έπαιζε είχε τεράστιο βάρος. Ακριβώς επειδή υπήρχε το πριν και το μετά. Ακριβώς, επειδή περιβαλλόταν από αυτές τις παύσεις. Έπαιζε με πρόθεση. Και αυτή η ιδέα, η δύναμη της αφαίρεσης, είναι το κλειδί για όλο το άρθρο. Ωραία. Η ιδέα είναι συναρπαστική, αλλά παραμένει κάπως αφηρημένη. Ευτυχώς, το άρθρο χρησιμοποιεί μια απίστευτα δυναμική εικόνα για να το κάνει πιο χειροπιαστό. Α, ναι. Μας μεταφέρει σε ένα μάθημα τάγκο με τον Οράσιο Γοδόη, ο οποίος έκανε μια πολύ απλή ερώτηση. Του Γοδόη, μάλιστα. Ρώτησε τους μαθητές του, έχετε πάει στο Λούβρο να δείτε τη Μόνα Λίζα? Μια πανέξυπνη αναλογία, γιατί δεν σε ρωτάει απλώς αν έχεις δει τον πίνακα, Όχι. αλλά αν έχεις ζήσει την εμπειρία της επίσκεψης. Ακριβώς. Και περιγράφει τη σκηνή που όλοι ξέρουμε, έστω και από φωτογραφίες. Ο πίνακας δεν είναι στριμωγμένος. Όχι βέβαια. Βρίσκεται μόνος του, σε έναν τεράστιο άδειο τοίχο, στο κέντρο μιας μεγάλης αίθουσας. Δεν υπάρχει τίποτα γύρω του. Όλη η προσοχή πέφτει εκεί. Αναγκαστικά. Μάλιστα ο αρθρογράφος προσθέτει και μια δική του εμπειρία με τον Ερμή του Πραξιτέλη στην αρχαία Ολυμπία. Α, το ίδιο ακριβώς. Ίδια λογική. Ένα αριστούργημα μόνο του σε μια άδεια αίθουσα. Αυτό που κάνει την αναλογία τόσο πετυχημένη είναι ότι αποκαλύπτει έναν μηχανισμό που λειτουργεί υποσυνείδητα. Δηλαδή, Όταν οι επιμελητές του μουσείου αφήνουν αυτόν τον κενό χώρο, σου στέλνουν ένα ξεκάθαρο μήνυμα. Αυτό εδώ είναι σημαντικό. Δώσε προσοχή. σου το επιβάλλουν σχεδόν. Ο άδειος τοίχος είναι που μετατρέπει έναν πίνακα σε γεγονός. Αν η Μόνα Λίζα ήταν σε έναν τοίχο γεμάτο με άλλα, ξέρεις, εξίσου σπουδαία έργα, Θα την προσπερνούσαμε. Θα χανόταν μέσα στον οπτικό θόρυβο. ακριβώς, θα χανόταν. Ο κενός χώρος λειτουργεί σαν πλαίσιο, σαν ενισχυτής της σημασίας. Μάλιστα. Και αυτό δεν ισχύει μόνο στην τέχνη. Σκέψω το στη γραφιστική. Μια σελίδα γεμάτη, χωρίς περιθώρια, είναι κουραστική. Αποθητική. Ναι. Ο λευκός χώρος είναι αυτός που καθοδηγεί το μάτι. Ή σε μια ομιλία. Η παύση που κάνει ένας καλός ομιλητής πριν πει κάτι σημαντικό. Εκείνη η στιγμή της σιωπής. Η σιωπή είναι που κάνει το ακροατήριο να γύρει μπροστά, να περιμένει. Άρα, οι νότες που δεν παίζονται του Miles Davis είναι ο άδειος τοίχος του μουσείου. Αυτή είναι η τέλεια σύνδεση. Είναι ο λευκός χώρος στη σελίδα. Είναι η παύση στην ομιλία. Εστιάζουμε πάντα στο αντικείμενο, τη νότα, τη λέξη, αλλά η δύναμή τους πηγάζει από το κενό που τα περιβάλλει. Το κενό δεν είναι απλώς απουσία. Είναι ενεργό στοιχείο. Είναι ένα ενεργό στοιχείο που δίνει σχήμα και νόημα σε όλα τα υπόλοιπα. Χωρίς τις παύσεις, οι νότες του Davis θα ήταν απλώς θόρυβος.
Και όλο αυτό είναι συναρπαστικό, αλλά πώς ακριβώς συνδέεται με το τάγκο? Πώς βλέπουμε τον άδειο τοίχο σε μια πίστα χορού? Εδώ είναι το ζουμί. Ναι, εδώ το άρθρο γίνεται πραγματικά αποκαλυπτικό για μένα. Ο συγγραφέας λέει ότι πάντα τον τραβούσαν συγκεκριμένοι χορευτές, χωρίς να μπορεί να το εξηγήσει. Η πρώτη του σκέψη ήταν ότι του άρεσε η απλότητά τους. Μια λογική πρώτη παρατήρηση. Αποφεύγουν τις φανταχτερές φιγούρες, οπότε μένει κάτι πιο λιτό. Ναι, αλλά μετά κατάλαβε ότι δεν ήταν ακριβώς αυτό, δεν ήταν η απλότητα των κινήσεων. Τι ήταν? Ήταν κάτι πολύ πιο βαθύ. Ήταν ο τρόπος που χρησιμοποιούσαν τον χώρο. Και εδώ κάνει μια κρίσιμη διάκριση. Όχι τον φυσικό χώρο στην πίστα, αλλά τον χρονικό. αλλά τον χρονικό χώρο. Τον χρόνο. Αυτή είναι η καρδιά του θέματος στον χώρο. Το πώς διαχειρίζεσαι τη ροή του χρόνου. Και η συνειδητοποίηση που έκανε ήταν ότι αυτό που τον μάγευε δεν ήταν τόσο τα βήματα που έκαναν οι χορευτές, αλλά η απουσία βημάτων. Η παύση. Η παύση. Η στιγμή της απόλυτης ακινησίας, μια κρατημένη ανάσα ανάμεσα στις κινήσεις. Αυτή η στιγμή που δεν συνέβαινε τίποτα. Δίνει απίστευτο βάρος και σημασία στην κίνηση που έρχονταν αμέσως μετά. Ακριβώς. Εδώ η αναλογία του μουσείου ζωντανεύει με έναν τρόπο που σχεδόν σου κόβει την ανάσα. Γιατί? Γιατί στο τάγκο ειδικά υπάρχει μια τεράστια πίεση να κινείσαι συνεχώς. Η μουσική είναι τόσο πλούσια, πάντα κάτι συμβαίνει. Πάντα υπάρχει κάτι να ακολουθήσεις. Ναι, η σιωπή, η ακινησία μπορεί να μοιάζει με αποτυχία, σαν να μην ξέρεις τι να κάνεις μετά. Σαν να σου τελειώσαν οι ιδέες. Ακριβώς. Αλλά αυτοί οι χορευτές, όπως τους περιγράφει το άρθρο, ανέτρεπαν αυτή τη λογική. Η ακινησία τους δεν ήταν παθητική. Ήταν επιλογή. Ήταν μια ενεργητική επιλογή. Ήταν το κενό τους, ο δικός τους άδειος τοίχος. Έλεγαν ουσιαστικά, από όλα αυτά που συμβαίνουν τώρα, επιλέγω να μην χορέψω τίποτα. Και περιμένω. Και αυτή η επιλογή θα κάνει το επόμενο βήμα μου, όταν έρθει, να μετρήσει διπλά. Είναι η απόλυτη επίδειξη αυτοπεποίθησης και μουσικότητας. Το άρθρο το λέει ξεκάθαρα ότι τα βήματα από μόνο τους, αν τρέχουν το ένα μετά το άλλο ασταμάτητα, χάνονται. Γίνονται ένας αδιάφορος χήμαρος. Ναι, σαν να προσπαθείς να δεις τη Μόνα Λίζα ενώ κάποιος την περνάει μπροστά σου με ταχύτητα. Δεν προλαβαίνεις να την εκτιμήσεις. Και εδώ είναι η πρόκληση για τον κάθε χορευτή. Η μουσική του τάγκο είναι ένας ολόκληρος κόσμος. Έχεις ρυθμό, μελωδία, φωνή. Είναι αδύνατο να τα χορέψεις όλα. Αδύνατον. Η προσπάθεια οδηγεί σε έναν νευρικό χορό. Το άρθρο προτείνει μια άλλη οδό. Γίνε ο Miles Davis της ορχήστρας. Λατρεύω αυτή την εικόνα. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Σημαίνει να ακούς τα πάντα, αλλά να επιλέγεις συνειδητά τι θα αγνοήσεις. Να διαλέγεις. Να διαλέγεις τη μία και μοναδική νότα που θέλεις να χορέψεις. Και γύρω από αυτή τη μία κίνηση να δημιουργείς χώρο, παύση, να την αφήνεις να αναπνεύσει, να ολοκληρωθεί. Άρα το ερώτημα δεν είναι πια τι βήμα θα κάνω τώρα, αλλά ποια στιγμή της μουσικής αξίζει να της δώσω σώμα. Ακριβώς. Αυτό αλλάζει τα πάντα. Γιατί ξαφνικά ο χορός δεν είναι απλώς μια σειρά από βήματα που έχεις μάθει. Γίνεται μια πράξη ερμηνείας. Γίνεσαι ενεργός συνομιλητής της μουσικής. Ακόμα και ένα τραγούδι που έχεις ακούσει 1000 φορές μπορεί να ακουστεί εντελώς καινούριο. Είναι σαν να παίρνεις έναν μαρκαδόρο υπογράμμισης και να διαβάζεις ένα ποίημα. Δεν υπογραμμίζεις κάθε λέξη. Υπογραμμίζεις τις φράσεις που για σένα έχουν το μεγαλύτερο νόημα. Αυτές που σε αγγίζουν. Η παύση σου είναι τα κενά ανάμεσα. Με αυτόν τον τρόπο το ποίημα γίνεται δικό σου. Η μουσική γίνεται δική σου. Αυτό είναι πραγματικά μια αποκάλυψη. Δηλαδή η ταυτότητα ενός χορευτή, αυτό που τον κάνει μοναδικό, δεν κρύβεται τόσο στο τι κάνει, αλλά στο τι επιλέγει συνειδητά να μην κάνει. Ακριβώς. Είναι εντελώς ανάπολο από ό,τι θα περίμενε κανείς. Που συνήθως ψάχνει για περισσότερες φιγούρες, πιο σύνθετους συνδυασμούς. Ναι. Το άρθρο φτάνει σε αυτό το συμπέρασμα. Έτσι ο χορός σου γίνεται διαφορετικός από όλων των άλλων. Όχι επειδή ξέρεις 50 φιγούλες, αλλά επειδή οι επιλογές σου για το πού θα μπει η παύση είναι απολύτως προσωπικές. είναι προσωπικές. Αντανακλούν το πώς εσύ και κανένας άλλος ακούς τη μουσική. Αλλά για να αναδείξεις οτιδήποτε, πρέπει πρώτα να τολμήσεις να δημιουργήσεις κενό γύρω του. Και έτσι, η αρχική παράδοξη φράση του Miles Davis βρίσκει την τέλεια εφαρμογή της στον χορό. Σε μια νέα παράφραση. Ναι, που είναι και το απόσταγμα όλης της σκέψης. Δεν είναι οι νότες που χορεύεις, είναι οι νότες που δεν χορεύεις. Τέλειο. Και για να μην μείνει όλο αυτό μια ωραία θεωρία, ο αρθρογράφος κλείνει με μια συγκεκριμένη πρόταση.
κάτι που είναι πολύ χρήσιμο. Ναι, να το δούμε. Προτείνει να δούμε μια εκτέλεση του Passional από τον Ρούμπεν Χουάρες, χορεμένη από τον Οράσιο Γκοντόι και τη Σεσίλια Μπέρα. Α, κλασικός συνδυασμός. Τη χαρακτηρίζει ως το τέλειο παράδειγμα για το πώς ο χώρος και οι παύσεις ανάμεσα στα βήματα κάνουν την κίνηση να εκτοξεύεται. Δίνει δηλαδή ένα απτό οπτικό παράδειγμα σε όλη αυτή τη φιλοσοφία. Είναι πολύ σημαντικό γιατί μετατρέπει μια ιδέα που συζητάμε σε κάτι που μπορείς να δεις και κυρίως να νιώσεις. Ναι, Αυτό που αναδεικνύεται τελικά είναι μια αρχή σχεδόν οικουμενική. Η αξία δεν βρίσκεται μόνο στη δράση, στην προσθήκη, στο κάνω. βρίσκεται εξίσου, αν όχι περισσότερο, στην αφαίρεση, στην αποχή από την πράξη, στη σκόπιμη επιλογή της παύσης. Όπως και σε μια καλή συζήτηση. Μερικές φορές οι στιγμές σιωπής όπου σκέφτεσαι αυτό που μόλις άκουσες είναι πιο ουσιαστικές. Ακριβώς. Η σιωπή δίνει νόημα στον λόγο. Η ακινησία δίνει δύναμη στην κίνηση. Το σκοτάδι κάνει το φως να ξεχωρίζει. Το κενό επιτρέπει στο αντικείμενο να αναδειχθεί. Είναι μια θεμελιωδές αρχή της αντίθεσης, την οποία όμως ξεχνάμε διαρκώς σε έναν κόσμο που μας οθεί να κάνουμε περισσότερα, να λέμε περισσότερα. Να γεμίζουμε κάθε κενό. Ναι, νομίζουμε ότι η αξία βρίσκεται στην ποσότητα. Αυτό το άρθρο μας θυμίζει ότι η πραγματική τέχνη και ίσως η πραγματική σοφία βρίσκεται στην επιλογή. Και αυτό με αφήνει με μια τελευταία σκέψη. Ένα ερώτημα για μετά. Το άρθρο εστιάζει στη μουσική και τον χορό. Αλλά αυτή η αρχή, η δύναμη του κενού, της παύσης, της σκόπιμης αφαίρεσης, σε ποιους άλλους τομείς της ζωής μας θα μπορούσε να εφαρμοστεί? Καλή ερώτηση. Από τον τρόπο που σχεδιάζουμε τη μέρα μας, γεμίζοντάς την ασφικτικά με υποχρεώσεις, μέχρι τον τρόπο που επικοινωνούμε online. Με τον συνεχή βομβαρδισμό πληροφορίας. Ακριβώς. Σε ποια άλλα πεδία θα μπορούσαμε να βρούμε περισσότερο νόημα και βάθος, αν απλώς τολμούσαμε να επιλέξουμε συνειδητά τις νότες που δεν παίζουμε? Αυτή λοιπόν ήταν και η απόψινή κουβέντα. Αν κάτι από αυτή σ' άγγιξε, άφησε το στα σχόλια. Θα χαρώ να το διαβάσω. Αν τώρα θέλεις να δεις πώς αυτή η ιδέα που ξεκίνησε από τη ρίση του Miles Davis, ότι δεν είναι οι νότες που παίζεις, αλλά οι νότες που δεν παίζεις, έχει αποτυπωθεί σε ένα σχέδιο, θα βρεις το σύνδεσμο στην περιγραφή. Στο επόμενο Τάγκο για καληνύχτα θα ξεκινήσουμε από την ίδια αφετηρία, την ίδια ρίση του Miles Davis και θα τη δούμε από μια άλλη οπτική γωνία. Μέχρι τότε, καληνύχτα.